Στέλλα, τι έχουμε εδώ? Είναι ένα δαγκωμένο μήλο που από πάνω είναι βαμμένο με ακουαρέλα και από μέσα με μακαδράκι. Ωραία. Θέλεις να μας πεις κάτι άλλο για αυτό το έργο σου? Είναι λίγο από μέσα σαν την Αλίκη στη χώρα των θαυμάτων. Α, σου δίνει αυτή την αίσθηση, έτσι? Ναι. Γιατί? Επειδή έχει το ρολόι, και τα υπόλοιπα. Ναι. Ωραία. Έχεις να μας δείξεις κάτι άλλο? Ναι, άλλα δύο. Για πες μας. Είναι ένα άνιμε που είναι λίγο σαν τη Μίκου, αλλά το έχω αλλάξει και το έκανα μόνη μου. Ωραία. Τι χρώματα χρησιμοποιήσεις εδώ? Ακουαρέλα πάλι και λίγο με μολύβια. Μολύβια. Έχεις βάλει και μαρκαδοράκι, γιατί κάτι βλέπω στο περίγραμμα. Λίγο στο περίγραμμα, αλλά... Ωραία. Μια χαρά. Για πάμε παρακάτω. Τι άλλο έχεις? Βερμέρ. Ναι. Είναι ένα μίνιον που θυμίζει λίγο το κορίτσι με το μαργαριταρένιο σκουλαρίκι. Το βερμέρ δηλαδή. Πάρα πολύ ωραίο. Για πες μας εδώ για την τεχνική σου. Πάλι με ακριλικά το έκανα. Ναι, όχι με ακουαρέλα, με ακριλικά, ναι. Και μου είχε πάρει αρκετό χρόνο γιατί έχει πολλές σκιές, ειδικά σε αυτό το μαντίλι. Έχει φως και σκιά και προσπάθησαν να βγάλεις το φως και τη σκιά με τα ακριλικά σου. Μπράβο, αγάπη μου. Ευχαριστούμε.